Σήμερα θα πάμε μια βόλτα στη Ματέρα, στη νότια Ιταλία. Η πόλη βρίσκεται δίπλα σε ένα μικρό φαράγγι όπου ρέει ο ποταμός Γκραβίνα. Η περιοχή της Ματέρας έχει κατοικηθεί από την παλαιολιθική περίοδο και θεωρείται από τις παλαιότερες πόλεις του κόσμου. Η Ματέρα απέκτησε διεθνή φήμη με την αρχαία πόλη Σάσι ντι Ματέρα, που σημαίνει οι πέτρες-σπηλιές της Ματέρας. Τα σάσι της Ματέρας είναι σπίτια-σπηλιές μέσα στα βράχια, τα οποία έχουν ιστορία από την προϊστορική περίοδο. Υπάρχει υποψία ότι ίσως εκεί εγκαταστάθηκαν οι πρώτοι άνθρωποι στην Ιταλία. Από το 1993 τα σάσι της Ματέρας έχουν χαρακτηριστεί από την UNESCO ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς. Κάποτε η πόλη είχε χαρακτηριστεί ντροπή της Ιταλίας. Αυτό τον δυσφημιστικό χαρακτηρισμό τον όφιλε στις σπηλιές στις οποίες στεγάζονταν οι φτωχοί κατοικοί της. Τη δεκαετία του 1970 η Ματέρα μετατράπηκε σε πόλη φάντασμα. Ο οικισμός για πρώτη φορά έμεινε ακατοίκητος μετά από 10.000 χρόνια. Όμως μια δεκαετία αργότερα η επιβλητική ομορφιά της έβαλε τα θεμέλια για μια εκπληκτική αναγέννηση. Σήμερα οι ιστορικές εκκλησίες της πόλης βρίσκονται δίπλα σε μπουτίκ ξενοδοχεία, γκαλερί και εστιατόρια που στεγάζονται σε πρώην κατοικίες σπηλιές. Στη Ματέρα έχουν γυριστεί πολλές κινηματογραφικές ταινίες, αρκετές από τις οποίες είναι βιβλικές, λόγω του τοπίου που προσφέρεται για κινηματογράφηση σκηνών που διαδραματίζονται στην αρχαία Ιερουσαλήμ. Ανάμεσα στις ταινίες που γυρίστηκαν στη Ματέρα είναι το «Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο» το 1964 του Υ.Π.Α. Παζολίνη, «Τα πάθη του Χριστού» το 2004 του Μέλ Γκίψον και μέρος της ταινίας James Bond No Time to Die το 2021. I'ma pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart. I'ma pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart. Na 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 yeah yeah. Na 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 yeah yeah. I'ma pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till